Η ξένη γλώσσα είναι σημαντικό εφόδιο για τη ζωή και οι γονείς ψάχνουν την πιο σωστή και οικονομική διαδικασία μάθησης. Ποιος είναι ο ιδανικός τρόπος για να μάθει ένα παιδί μια ξένη γλώσσα? Τα παιδιά λοιπόν μαθαίνουν καλύτερα με παρέα. Και αυτό γιατί σε ένα κέντρο ξένης γλώσσας όχι μόνο έχουν το βασικό δάσκαλο της τάξης, αλλά μαζί έχουν και άλλους δασκάλους, δηλαδή τους μαθητές τους, από τους οποίους μαθαίνουν με επίκεντρο την ξένη γλώσσα ένα σωρό άλλες ιδιότητες, δεξιότητες που είναι πάρα πολύ σημαντικές για τη ζωή τους, όπως είναι η συνεργασία, η ομαδικότητα, η πειθαρχία σε ένα κοινωνικό σύνολο, η έκφραση, η επικοινωνία. Και αυτά είναι όλα χαρακτηριστικά που δεν τα μαθαίνει κανείς εύκολα, ούτε στην πολύ μεγαλύτερη τάξη ενός δημόσιου σχολείου, ούτε όμως και στην ατομική διαδικασία μάθησης στο ιδιαίτερο μάθημα. Ποια πλεονεκτήματα έχει το Κέντρο Ξένων Γλωσσών? Το κυριότερο είναι ότι υπάρχει ένα οργανωμένο, συγκροτημένο και δουλεμένο μέσα από πολλές εμπειρίες και πολλά χρόνια πρόγραμμα μάθησης. Το παιδί λοιπόν ακολουθεί αυτό το πρόγραμμα μάθησης, αντί ο δάσκαλος να ακολουθεί τον συνήθως πιο αργό ρυθμό ενός παιδιού. Επίσης, τα κέντρα ξένης γλώσσας είναι εξοπλισμένα με τη σύγχρονη τεχνολογία, με διαδραστικούς πίνακες, με σύγχρονα βιβλία, που κάνει την ξένη γλώσσα χαρά για το παιδί. Κάποιοι γονείς προτιμούν τα ιδιαίτερα. Είναι αυτό μια καλή επιλογή για το παιδί του? Το ιδιαίτερο είναι φτωχό μαθησιακά περιβάλλον για το παιδί. Ενώ σε ένα κέντρο ξένων γλωσσών και ο δάσκαλος ελέγχεται, αλλά και η διαδικασία μάθησης είναι ελεγμένη, πιστοποιημένη, έγκυρη και αποτελεσματική. Όπως για παράδειγμα στο ελεγμένο και πιστοποιημένο σύστημα σπουδών EuroPALSO.